Ας δούμε τώρα αναλυτικά τα αρχικά βήματα για να ξεκινήσουμε μια νέα μελέτη. Ανοίγουμε το πρόγραμμα και στο αρχικό παράθυρο εμφανίζονται οι 5 βασικές επιλογές για να ξεκινήσουμε ένα νέο έργο. Η πρώτη αφορά τον χειροκίνητο τρόπο. Η εισαγωγή των στοιχείων γίνεται ένα-ένα με τη βοήθεια των εντολών της μοντελοποίησης. Έτσι λοιπόν, δίνοντας ένα όνομα στη μελέτη μου, ξεκινάω και μέσα από το ribbon μοντελοποίηση εισάγω ένα-ένα τα στοιχεία με τη βοήθεια του κανάβου και των έλξεων και λίγο δημιουργώ το φορέα μου. Επανερχόμαστε για να επιλέξουμε τον δεύτερο τρόπο για να ξεκινήσουμε μία νέα μελέτη, που είναι με τη βοήθεια ενός DWG DXF βοηθητικού αρχείου. Επιλέγουμε για άλλη μια φορά απευθείας την εντολή και δίνουμε ένα νέο όνομα. Μέσα στο παράθυρο που ανοίγει μας ζητάτε να επιλέξουμε το βοηθητικό αρχείο που θα χρησιμοποιήσουμε, ορίζοντας τις σωστές μονάδες μέτρησης και όκαν. Απευθείας ανοίγει ένα παράθυρο με τίτλο «Επεξεργασία επιπέδων XZ». Μπορώ λοιπόν εξ αρχής να ορίσω μία-μία τις στάθμες της μελέτης μου ή με αυτόματο τρόπο να χρησιμοποιήσω την πολλαπλή προσθήκη επιπέδων, ορίζοντας παραδείγματος χάρη σαν αριθμό επιπέδων 3, προσθήκη, αυτόματα δημιουργούνται οι στάθμες της μελέτης μου και κλείνω το παράθυρο. Αμέσως μετά ανοίγει ένα νέο παράθυρο με τίτλο «Αναγνώριση διατομών από DXF DWG αρχείο». Το εργαλείο αυτό προσφέρει τη δυνατότητα στο χρήστη, επιλέγοντας το αντίστοιχο layer του βοηθητικού αρχείου στο οποίο ανήκουν οι στήλοι, η δοκή και οι πλάκες και η προβολή, και ενεργοποιώντας ταυτόχρονα την αυτόματη δημιουργία του μαθηματικού μοντέλου με την επιλογή της αυτόματης αναγνώρισης διατομών, να δημιουργήσετε σε μία κίνηση αυτόματα όλο το μοντέλο της μελέτης και τις πλάκες. Έτσι λοιπόν με μία κίνηση ο χρήστης μπορεί να δημιουργήσει το μαθηματικό και το φυσικό μοντέλο της μελέτης του, έτοιμο για να εισάγουμε τα φορτία και να προχωρήσουμε στην ανάλυση. Όλα τα στοιχεία του φορέα εισάγονται αυτόματα μέσω του αυτοματισμού αυτού. Ο τρίτος τρόπος για να ξεκινήσουμε μία νέα μελέτη είναι χρησιμοποιώντας ένα βοηθητικό αρχείο του Revit. Δίνουμε ένα νέο όνομα πάλι και επιλέγουμε ένα αρχείο του Revit. Απευθείας, λόγω της συνεργασίας με το πρόγραμμα Revit της Autodesk, μέσα στο περιβάλλον του SCADA Pro 14 παρουσιάζεται ο φορέας με όλα τα δομικά του στοιχεία, αναγνωρίζοντας αυτόματα δοκούς, υποστηλώματα και στοιχεία θεμελίωσης. Με ακριβώς αντίστοιχο τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα αρχείο του ArcLine, να το επιλέξουμε και αυτόματα να εισαχθεί το μοντέλο με τα δομικά του στοιχεία, δοκάρια, υποστηλώματα, αποσκυρόδεμα είτε μεταλλικά στοιχεία. Τέλος, ο πέμπτος τρόπος για να ξεκινήσουμε μία νέα μελέτη είναι χρησιμοποιώντας τις τυπικές κατασκευές. Το SCADA Pro διαθέτει μία πλούσια βιβλιοθήκη τυπικών κατασκευών για όλα τα υλικά, μεταλλικά πλαίσια, δικτυώματα, επιφάνειες 2D και 3D με πεπερασμένα, πλαίσια αποσκυρόδεμα, καθώς και ξύλινα και τοιχοποιεία. Αλλάζοντας τη γεωμετρία, μπορώ να δημιουργήσω εύκολα και γρήγορα τυπικές κατασκευές, ορίζοντας ταυτόχρονα τις κύριες διατομές, υπολογίζοντας τον αριθμό των τεγίδων και των μυκίδων,
θέτοντας με τοπικούς στήλους και ορίζοντας τη διατομή και τις επιμέρους αποστάσεις, ενώ ταυτόχρονα βλέπω μέσα στο διαδραστικό πλαίσιο το φορέα μου καθώς δημιουργείται. Αφού ολοκληρώσω την εισαγωγή των στοιχείων, μπορώ να καταχωρήσω για να δημιουργήσω μία δική μου βιβλιοθήκη τυπικών κατασκευών ή να επιλέξω OK για να εισαχθεί αυτόματα ο φορέας μου μέσα στο περιβάλλον του SCADA Pro με το φυσικό και το μαθηματικό του μοντέλο.